Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε παρουσιάζεται η μελέτη της ισόθωρης μεταβολής με τη χρήση αντλίας κενού. Στην εικόνα φαίνεται η διάταξη που χρησιμοποιούμε, η οποία αποτελείται από έναν ογκομετρικό κύλινδρο των 50 ml, ο οποίος έχει γεμίσει με χρωματισμένο νερό και στερεώθηκε ανάποδα με τη βοήθεια του φελιζόλ και με το στόμιό του σε ποτήρι ζέσεως που περιέχει κατάλληλη ποσότητα νερού. Στη συνέχεια βάλαμε μέσα στο σωλήνα μικρή ποσότητα αέρα, περίπου 5 ml. Τοποθετώντας τώρα τη διάταξη στη βάση του κόδωνα και σκεπάζοντας με τον κόδωνα κενού, αν ενεργοποιήσουμε την αντλία, το αποτέλεσμα θα είναι η μείωση της εξωτερικής για τη διάταξη πίεσης και την αύξηση του όγκου του εγκλωβισμένου αέρα, όπως φαίνεται. Όταν ο όγκος αυξηθεί αρκετά, όπως βλέπουμε περίπου στα 40 ml, σταματάμε την αντλία και με τη βοήθεια της τρόφικας μπορούμε ελεγχόμενα να αφήσουμε αέρα να εισέρχεται. Έτσι αυξάνεται η πίεση και μειώνεται ο όγκος, δίνοντας τη δυνατότητα για καθορισμένες τιμές του όγκου να σημειώσουμε με τη βοήθεια του οργάνου την αντίστοιχη πίεση. Έτσι φτιάχνουμε λοιπόν τον πίνακα τιμών. Να πούμε επίσης ότι στο εσωτερικό, όπως βλέπετε, υπάρχει θερμόμετρο, ο αισθητήρας του οποίου βρίσκεται μέσα στο ποτηράκι με το νερό και μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι πράγματι η θερμοκρασία καθ' όλη τη διάρκεια του πειράματος είναι πρακτικά σταθερή. Παρατηρούμε βέβαια ότι το όργανο μέτρησης της πίεσης μετράει αρνητικά, θεωρώντας ως 0 την ατμοσφαιρική πίεση και μείον 1000 το απόλυτο κενό. Έτσι στις δείξεις της πίεσης έχουμε σημειώσει τη διαφορά του μείον 1000 με την ένδειξη κάθε φορά του οργάνου. Έτσι αυτή είναι η πραγματική πίεση, όπως πρέπει να τη μετρήσουμε εμείς για το πείραμά μας. Θα πρέπει να επισημάνουμε βέβαια στο σημείο αυτό ότι οι μετρούμενες τιμές της πίεσης δεν είναι οι πραγματικές τιμές της πίεσης του εγκλωβισμένου αέρα και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι υπάρχει και η πίεση των κορεσμένων ατομών του νερού στη συγκεκριμένη θερμοκρασία. Πρέπει δηλαδή για πιο ακριβή αποτελέσματα να αφαιρέσουμε την τάση ατμών του νερού στη συγκεκριμένη θερμοκρασία προκειμένου να έχουμε καλύτερη ακρίβεια στη μέτρηση της πίεσης του εγκλωβισμένου αέρα. Εκτός από αυτή τη διόρθωση θα μπορούσε κάποιος, και εμείς το κάναμε στο συγκεκριμένο πείραμα, να αφαιρέσουμε και για κάθε μία από τις μετρήσεις την αντίστοιχη υδροστατική πίεση λόγω της στήλης του νερού από την ελεύθερη επιφάνεια του ποτηριού μέχρι την ελεύθερη επιφάνεια στο εσωτερικό της σωλήνα. Είναι μια μικρή διόρθωση ασφαλώς, αλλά μπορούμε να την κάνουμε σχετικά εύκολα. Η τάση ατμών του νερού στη θερμοκρασία του πειράματος, περίπου 17,8 βαθμούς, είναι, όπως βλέπουμε, περίπου 20 μιλιμπάρ. Ενώ η υδροστατική πίεση, η διόρθωση λόγω της υδροστατικής πίεσης, είναι από 5 μέχρι 15 περίπου μιλιμπάρ ανάλογα με την μέτρηση. Οι διορθωμένες τιμές της πίεσης εμφανίζονται με το κίτρινο χρώμα δίπλα στις μετρούμενες στον πίνακα τιμών. Εισάγοντας τις διορθωμένες τιμές του πίνακα σε φύλλο του Excel
και επιλέγοντας συνάρτηση προσέγγισης στη συνάρτηση δύναμης, παρατηρούμε ότι ο εκθέτης του όγκου είναι πολύ κοντά στο -1 που επιβεβαιώνει την αναμενόμενη σχέση της πίεσης με τον όγκο. Μπορούμε βέβαια να δημιουργήσουμε και το γράφημα της πίεσης στη συνάρτηση με τον αντίστροφο του όγκου, οπότε το αποτέλεσμα είναι μια ωραιότατη ευθεία όπως βλέπουμε με συντελεστή συσχέτισης πάρα πολύ κοντά στη μονάδα. Αυτή όμως είναι μια διαδικασία που θα μπορούσαν να την κάνουν και οι μαθητές δίνοντάς τους, χρησιμοποιώντας τον πίνακα τιμών.